Έχεις ακούσει ότι η ντοπαμίνη είναι το μόρι της ευχαρίστησης, ή ότι το TikTok καταστρέφει το σύστημα ντοπαμίνης σου, ή ότι αν σταματήσεις να βλέπεις Netflix για μια μέρα, το σύστημά σου κάνει επαναφορά. Τίποτα από αυτά δεν στέκει, τουλάχιστον όχι τόσο απλοϊκά. Κάποιες φορές νιώθεις αυτό το «δεν έχω όρεξη να κουνήσω δάκτυλο». Άλλες φορές λες «σήμερα θα κατακτήσω τον κόσμο». Η βιολογική διαφορά σε μεγάλο βαθμό έχει να κάνει με το πόσο ενεργό είναι το σύστημα ντοπαμίνης εκείνη τη στιγμή και τι σήμα στέλνει στον υπόλοιπο εγκέφαλο. Και για να δούμε τι πραγματικά κάνει αυτό το μόριο, πρέπει να ξεφορτωθούμε τις παρανοήσεις. Η ντοπαμίνη είναι ένας νευρορυθμιστής. Αυτό σημαίνει πως επηρεάζει και ρυθμίζει τη δραστηριότητα νευρώνων σε διάφορα μέρη του εγκεφάλου. Πάνω απ' όλα, ο ρόλος της είναι να οθεί και να κατευθύνει πράξεις. Το πώς η ντοπαμίνη απελευθερώνεται πού και πότε εξαρτάται από τη διαρκή επικοινωνία του συστήματός της με τον υπόλοιπο εγκέφαλο. Στον εγκέφαλο υπάρχουν διαφορετικές εγκεφαλικές οδοί νευρώνων που παράγουν και μεταφέρουν ντοπαμίνη. Κάθε οδός έχει διαφορετικό ρόλο, γι' αυτό η ντοπαμίνη δεν κάνει το ίδιο πράγμα σε όλα τα μέρη του εγκεφάλου. Η οδός που σχετίζεται περισσότερο με το κίνητρο και τις άμεσες επιθυμίες μας λέγεται μεσομετεχμιακή, επειδή περνά από περιοχές του μετεχμιακού συστήματος. Από εκεί, η ντοπαμίνη φτάνει στον επικλινή πυρήνα και τον οθεί να αυξήσει το κίνητρο για άμεση προσέγγιση μιας πράξης. Εκεί γεννιέται η παρόρμηση του «θέλω τώρα». Θέλω ένα προϊόν, ένα φαγητό, μια ουσία. Υπάρχει και η μεσοφλοιώδης οδός που μεταφέρει ντοπαμίνη στο φλοιό του εγκεφάλου. Εδώ γίνεται περισσότερο η δουλειά του πρέπει. Πρέπει να φτιάξω το βιογραφικό μου, πρέπει να πάω γυμναστήριο, πρέπει να διαβάσω. Όλες οι πράξεις δηλαδή που θέλουν κόπο, συνέπεια και υπομονή. Όταν τα δημοφιλή μέσα μιλάνε για ντοπαμίνη, συχνά εννοούν τη ντοπαμίνη που δρά σε αυτές τις οδούς και κυρίως στη μεσομετεχμιακή γιατί αφορά άμεσα τους στόχους και τις επιθυμίες μας. Αλλά η ντοπαμίνη απελευθερώνεται και σε άλλα μονοπάτια που αφορούν διαφορετικά πράγματα, όπως κινητικότητα αλλά και ορμονικές λειτουργίες. Άρα είναι προφανές πως το να λέμε πως η ντοπαμίνη είναι η ουσία της ευχαρίστησης είναι σαν να εξηγούμε ένα γεγονός από ένα τίτλο εφημερίδας. Αν θες μια καλύτερη υπεραπλούστευση, η ντοπαμίνη είναι η ουσία που κρατά τη ζωή σου σε κίνηση. Για να δούμε τον μηχανισμό από κοντά, πρέπει να επιστρέψουμε στον επικλινή πυρήνα. Εκεί, τα σήματα ντοπαμίνης ενισχύουν τα κυκλώματα που κάνουν μια πράξη πιο πιθανή και πιο εύκολη. Η ντοπαμίνη δηλαδή του λέει πως πρέπει να αυξήσει το κίνητρό σου. Πότε όμως απελευθερώνονται αυτά τα σήματα? Ένας σημαντικός μηχανισμός είναι η πρόβλεψη ανταμοιβής. Όταν θες να κάνεις μια πράξη, γίνεται μια πρόβλεψη πιθανού ωφέλους. Τι δηλαδή περιμένεις να πάρεις? Απελευθερώνεται ντοπαμίνη που φτάνει στον επικλινή πυρήνα και με τη σειρά του σε προετοιμάζει για πράξη. Αφού κάνεις την πράξη, γίνεται αυτό που λέμε σφάλμα πρόβλεψης ανταμοιβής. Και σφάλμα σημαίνει απλώς πως γίνεται ένας υπολογισμός του πόσο κοντά έπεσε η πρόβλεψή σου στο πραγματικό αποτέλεσμα. Αν η πρόβλεψη ήταν σωστή, αν δηλαδή η πράξη έφερε ακριβώς το αποτέλεσμα που περίμενες, δεν υπάρχει σφάλμα ή κάποια απόκλιση στην πρόβλεψη. Και σε αυτή την περίπτωση, τα αρχικά σήματα ντοπαμίνης μένουν σταθερά. Όταν πας να βουρτσίσεις τα δόντια σου, το αποτέλεσμα που παίρνεις είναι πάντα το ίδιο. Αν η πρόβλεψη ήταν εσφαλμένη, δηλαδή αν η πραγματικότητα είναι είτε καλύτερη είτε χειρότερη από αυτό που περίμενες, τότε τα σήματα ντοπαμίνης αυξομειώνονται ανάλογα. Καλύτερο αποτέλεσμα σημαίνει το σήμα ντοπαμίνης αυξάνεται. Ο λόγος? Γιατί έτσι ο επικλινής πυρήνας καταγράφει την πράξη ως σημαντική και προωθεί την επανάληψή της. Αν δοκιμάσεις κάτι για πρώτη φορά και ξεπεράσει τις προσδοκίες σου, τότε είναι πολύ πιθανό να το ξανακάνεις. Χειρότερο αποτέλεσμα σημαίνει μείωση των σημάτων ντοπαμίνης. Αυτό ενημερώνει τον επικλινή πυρήνα ότι η πράξη πρέπει να αποφευχθεί ή να τροποποιηθεί και μειώνει το κίνητρό σου για επανάληψη αυτής της πράξης. Αν πας να ξεκινήσεις τρέξιμο και δεν πάρεις την εφορία που περίμενες, τότε η όρεξή σου να το ξανακάνεις πέφτει. Αυτή ακριβώς η πτώση είναι η απογοήτευση. Χαμηλότερα σήματα ντοπαμίνης στον επικλινή πυρήνα μετά το αποτέλεσμα. Αυτό εξηγεί και γιατί ο τζόγος ή τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μας κάνουν να επιστρέφουμε ξανά και ξανά. Η ανταμοιβή είναι αβέβαιη, η θετική έκπληξη πιθανή. Και αυτή η πιθανότητα είναι αρκετή για να σε πείσει να επιστρέψεις. Ας κρατήσουμε ότι η παρουσία ντοπαμίνης στον επικλινή πυρήνα είναι αυτό που επιταχύνει τη μετάβαση από την επιθυμία στη δράση. Το σφάλμα πρόβλεψης ανταμοιβής αξιολογεί το πραγματικό αποτέλεσμα της δράσης και μας κάνει να κυνηγάμε την έκπληξη.
Άρα το τι κάνει η ντοπαμίνη πριν και μετά από μία πράξη καθοδηγεί τι ξεκινάς, τι συνεχίζεις και τι σταματάς να κάνεις. Όμως αν η ντοπαμίνη είναι απλώς ένας μηχανισμός ενίσχυσης πράξεων που φέρνουν ανταμοιβή, τότε ποιος αποφασίζει τι είναι η ανταμοιβή? Το σύστημα ντοπαμίνης δεν λειτουργεί αυτόνομα. Συνεργάζεται με τη μνήμη, το συναίσθημα και την κριτική σου σκέψη για να ορίσει τι εσύ θεωρείς ότι αξίζει. Στο επόμενο μέρος θα δούμε πώς οι συνήθειες και οι εθιστικές συμπεριφορές αναπρογραμματίζουν αυτόν τον κύκλο και γιατί η απλή αποχή ή η λεγόμενη αποτοξίνωση ντοπαμίνης δεν είναι λύση.